το είπα και νωρίτερα. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να γράψεις το βιβλίο? Με έκανε να γράψω αυτό το βιβλίο η ζωή μου η ίδια. Πάντα έγραφα στο νου μου. Αλλά ήθελα να γράψω, ίσως και τη ζωή μου να την έζησα επειδή ήθελα να τη γράψω. Ίσως να είναι και το αντίθετο. Ένα από τα δύο πάντως έγινε. Με έκανε να γράψω και πολύ για να μοιραστώ το ταξίδι μου με όσους πιο πολλούς συνεπιβάτες μπορώ στη γη. Γι' αυτό το έγραψα. Για να έχω πλήρωμα. Το πλήρωμα άρεσε το καράβι. Το καράβι κάνει ένα ταξίδι. Εσύ το ταξίδι το έχεις ξεκινήσει. Έχεις βάλει κάποιο σκοπό? Ένα. Και δεύτερον, στα ταξίδια που έχεις κάνει μέχρι τώρα, τι ήταν αυτό που σε κάλεσε να γυρίσεις πίσω? Η ανάγκη ή η αγάπη για κάτι? Ναι, το πλήρωμα, η αγάπη για κάτι. Πάνω απ' όλα η αγάπη για κάτι. Η αγάπη για τη θάλασσα. Γιατί, όπως έχω πει, το να είσαι ναυτικός σημαίνει ότι έχεις μάθει την ναυτική τέχνη, το ναυτικό επάγγελμα. Το να είσαι θαλασσινός όμως, έχει μεγάλη διαφορά. Έχω δει ανθρώπους που έχουν μάθει την ναυτική τέχνη και δεν τους άρεσε η θάλασσα. Αλλά ο θαλασσινός μπορεί να είναι οποιοσδήποτε. Και ένας ορεσίλιος μπορεί να, που δεν έχει επαφή με τη θάλασσα, να την αγαπήσει τόσο πολύ όσο και ένας ναυτικός. Γι' αυτό λέω ότι πιο πολύ είμαι θαλασσινός παρά ναυτικός. Η αγάπη λοιπόν γι' αυτό που με έκανε και θα με κάνει να κάνω και άλλα ταξίδια. Ταξίδια κοντινά ή μακρινά? Δεν έχει σημασία η απόσταση. Δεν υπάρχει ένα ταξίδι. Σημασία έχει να υπάρχει το ταξίδι. Και δεν είναι κάτι. Η γεροντοκόρη υπάρχει πάντα στη ζωή. Η Γεριέτα. Τι έκανε, τι είναι? Η Γεριέτα είναι στην Αφρική. Έμεινε εκεί. Στη Βόρεια Αφρική. Κάλλιστα όμως μπορεί να βρεις ένα άλλο καράβι, να το φορτώσεις ελπίδες, όνειρα και να ξεκινήσεις ένα άλλο ταξίδι. Ένα άλλο ταξίδι που θα είναι για την κυρία Κάπου, θα δώσει το βιβλίο ακόμα, έτσι. Πάντα θα υπάρχει η γεροντοκόρη. Αυτό ακριβώς. Αν χρησιμοποιούμε τη γεροντοκόρη μέσα σου, σε αυτό που πιστεύεις, στα όνειρά σου και σε αυτό που αγάπησες, τη θάλασσα. Αυτό είναι.